Οι οφειλέτες που όλοι αγαπήσαμε. Γνωστοί, λαμπεροί, με πλούσια ζωή, αλλά με φτωχές επιχειρήσεις. Λάμπουν χρόνια στις τηλεοράσεις, τα πάρτι και τις φιλανθρωπίες. Και όταν συλλαμβάνονται, πηδάνε από τα παράθυρα του νόμου ξανά προς την ελευθερία. Στη χειρότερη των περιπτώσεων, θα ενταχθούν στο άρθρο 99 και θα πάνε για πτώχευση. Την ώρα που οι ιδιοκτικοί μηχανισμοί κάνουν δικογραφίες και προσπαθούν να εισπράξουν κάποια από τα χρωστούμενα, ακριβά νομικά επιτελεία παίζουν με τους νόμους και πολλές φορές με την νοημοσύνη μας. Ο όρος οφειλέτης του δημοσίου είναι απενεχοποιημένος. Κανένας δεν θα τους πει κλέφτες όπως έναν πορτοφολά. Το έγκλημα του Λευκού Κολάουρου εναντίον του δημοσίου φορά κουστούμι, έχει καταθέσει στην Ελβετία και μετά από την περιπέτεια βγάζει τη γλώσσα στο μισθωτό που δεν μπορεί να μην πληρώσει. Το άρθρο 99 είναι το πιο μοδάτο άρθρο της ελληνικής νομοθεσίας. Όχι μόνο έχει γίνει μόδα, αλλά πολλές φορές καλύπτει και τους μοδάτους επιχειρηματίες που εξυπηρετεί. Η φιλοσοφία του άρθρου είναι θεωρητικά απλή και δίκαιη. Οι επιχειρήσεις που βρίσκονται στο όριο της πτώχευσης πρέπει να έχουν μια ευκαιρία να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις, να μην στραγγαλιστούν από τους πιστωτές και να επιβιώσουν. Το άρθρο 99 όμως προστατεύει και αυτόν που οδηγήθηκε σε αυτή την κατάσταση εξαιτίας της κρίσης, αλλά και αυτόν που αφού έβγαλε τα λεφτά στην Ελβετία εμφανίζεται ως φτωχός. Μόνο η είσοδος στο 99 δεν είναι τόσο μεγάλη προστασία, να το πούμε έτσι. Αν όμως φτάσουμε στο σημείο να υπογραφεί μία συμφωνία, η οποία πρέπει να σκεφτούμε στο σημείο αυτό ότι η υπογραφή της συμφωνίας δεν σημαίνει και τήρησή της, τότε αλλάζουν τα πράγματα. Η προστασία είναι πολύ μεγαλύτερη, διότι με τις νέες διατάξεις του 4013 του 11 προβλέπεται εξάλειψη του αξιοπίνου για τα ποινικά δικήματα της έκδοσης ακάλυπτων επιταγών, των ληξιπρόθεσμων οφειλών προς το δημόσιο και προς τα ασφαλιστικά ταμεία, με κρίσιμο γεγονός την υπογραφή της συμφωνίας. Και περιπτώσεις όπως επιχειρηματιών που πιάνονται με το δάχτυλο στο μέλι, δηλαδή έχουν φοροδιαφύγει, έχουν χρησιμοποιήσει τη μέθοδο της φοροαποφυγής με κάποιο κραυγαλαίο τρόπο. Ή που πτωχεύουν και μπαίνουν στο άρθρο για την προστασία από δανειστές κτλ. Ουσιαστικά αυτοί εμφανίζονται ότι πτωχεύσανε, οι εργαζόμενοι τους την έχουν πληρώσει ήδη πιο πριν και επιπλέον αυτός που το κάνει και εμφανίζεται ως πτωχεύσας επιχειρηματικά έχει μια σημαντική προσωπική περιουσία, όχι συνήθως στο όνομά του, αλλά σε μέλη της οικογένειας του ή μπορεί να έχει και κεφάλαια και ιδιοκτησία αλλού σε άλλες εταιρείες με άλλη μορφή που δεν εμφανίζεται αυτός κατευθείαν ή τουλάχιστον ως ο βασικός μέτοχος και ο βασικός υπόλογος. Οι υποθέσεις μεγάλων εταιριών που κάνουν αίτηση για υπαγωγή στο άρθρο 99 φτάνουν κάθε μέρα στα δικαστήρια. Οι δικαστές δυστυχώς δεν μπορούν να κρίνουν αν η πτώχευση έγινε για αντικειμενικούς λόγους ή ήταν αποτέλεσμα της διαχείρισης από τον επιχειρηματία. Έτσι, οι εργαζόμενοι στην επιχείρηση χρησιμοποιούνται ως επιχείρημα για να πάρει ο επιχειρηματίας αυτό που θεωρείται παράταση. Αν σκεφτούμε λοιπόν ότι το ζητούμενο είναι η πραγματική εξυγίανση των επιχειρήσεων, τότε θα πρέπει και εμείς να αναρωτηθούμε τι είναι προτιμότερο, ο εργαζόμενος να μπει απλώς για τους μισθούς που του οφείλονται σε μία χρονική προτεραιότητα ικανοποίησής του, όπως συμβαίνει με την πτωχευτική διαδικασία, για να εισπράξει νωρίτερα τα οφειλόμενα, ή να μείνει ανοιχτή η επιχείρηση όπου απασχολείται και να κρατήσει τη δουλειά του σε εποχές που η ανεργία έχει εκτοξευθεί και θέσεις εργασίας δεν υπάρχουν. Το άρθρο 99 άλλαξε μόλις το Σεπτέμβριο του 2011 για να ανταποκριθεί, υποτίθεται, στις ανάγκες που δημιουργήσε η κρίση. 15 βουλευτές του ΠΑΣΟΚ στις 14 Δεκεμβρίου όμως κατέθεσαν ερώτηση στη Βουλή για τον τρόπο που χρησιμοποιείται το άρθρο 99 ως παράθυρο ατιμωρησίας. Και ζητήσαμε την αλλαγή του άρθρου αυτού γιατί διαπιστώσαμε ότι με μια τροποποίηση που είχε γίνει πριν λίγο καιρό, με ένα συγκεκριμένο άρθρο, το 12 άρθρο του νόμου 4013 του 2011, δινόταν η δυνατότητα σε επιχειρηματίες που θέλουν να ενταχθούν στον πτωχευτικό κώδικα, στην ουσία να μην διώκονται και στην ουσία αυτό το άρθρο λειτουργήσε ως πλυντήριο και παγίωσε την ατιμωρησία των υπευθύνων. Συνειδητοποιήσαμε στην πράξη από το πώς λειτουργεί όλη αυτή η διαδικασία ότι μεγάλες επιχειρήσεις οι οποίες χρωστούσαν εκατομμύρια ευρώ είτε προς τους πιστωτές τους, είτε προς το δημόσιο για φόρους, είτε προς τα ασφαλιστικά ταμεία για ασφαλιστικές φορές,
ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία κατάφερναν να ξεφεύγουν από το πνεύμα και το γράμμα του νόμου που ήταν να υπάρξει μια διαδικασία εξυγίανσης των επιχειρήσεων, έτσι ώστε να μην κλείσουν επιχειρήσεις και να μην χαθούν θέσεις εργασίας, και να αξιοποιήσουν σε εισαγωγικά όλη αυτή την υπόθεση για να μένουν ατιμόρυτοι και να μην πληρώνουν τίποτα προς το δημόσιο. Άρα προσφεύγει στο δικαστήριο με τις διατάξεις του άρθρου 99 και το δικαστήριο αποφαίνεται από τη στιγμή που είναι πτωχευμένη εταιρεία και ως εκ τούτου και ο υπόχρεος πρόεδρος ή διευθύνων σύμβουλος βάσει του νόμου, δηλαδή έχει την αρμοδιότητα, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει, άρα δεν υπησέρχεται στην ευθύνη την προσωπική που μπορεί να έχει ή την οικονομική επιφάνεια ή την οικονομική δυνατότητα που μπορεί να έχει ο συγκεκριμένος εκπρόσωπος της εταιρείας στη συγκεκριμένη περίπτωση. Κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι ένα παράθυρο μεγάλο. Είναι μια κυρκόπορτα που οδηγεί σε ασυλία πάρα πολλούς από τους υπόχρεους. Είναι τα γνωστά φαινόμενα που έχουμε δει τελευταία και έχουν έρθει στη δημοσιότητα. Στην ουσία, αυτό που συμβαίνει είναι αυτός να κυκλοφορεί ξανά ελεύθερος, να μην παρακολουθεί κανείς τις προϋποθέσεις για αυτό το περιβόητο πρόγραμμα εξυγείας που πρέπει να κατατεθεί, και αυτός έτσι στην ουσία είναι ατιμόρυτος. Και γι' αυτό και σε αυτό πρέπει να μπουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις, όπως σας είπα, να μετατραπεί η ποινή σε κακούργημα. Δεύτερον, να πιάνονται και τα περιουσιακά στοιχεία των μετόχων, των βασικών μετόχων ή των εκπροσώπων της εταιρείας και των οικογενειών τους. Έχουμε φτωχές επιχειρήσεις και πλούσιους επιχειρηματίες. Δηλαδή, κάποιος μπορεί η επιχείρησή του μέχρι χθες να χρωστάει δεκάδες και εκατοντάδες εκατομμύρια και ο ίδιος να έχει μεγάλα ποσά κατευθυνμένα στις τράπεζες και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Να έχει μεγάλη ακίνητη περιουσία και ως εκ τούτου να μην δεσμεύεται, να μην είναι υπόχρεος να καταβάλει αυτά που όφελε η επιχείρησή του πριν από 2, 3, 4, 5 και 8 χρόνια. Η περίπτωση του τηλεοπτικού σταθμού Alter και του επιχειρηματία Κώστα Γιαννίκου είναι χαρακτηριστική. Ο Κώστας Γιαννίκος είναι ο διευθύνων σύμβουλος του Alter, ενός καναλιού με 650 απλήρωτους εργαζόμενους επί μήνες, χρέη γύρω στο μισό δισεκατομμύριο και δάνεια από τράπεζες γύρω στα 220 εκατομμύρια. Όλα αυτά για ένα μικρό ελληνικό κανάλι με χρηματιστηριακή αξία ελάχιστα εκατομμύρια ευρώ. Παραλογισμός? Όχι. Τρόπος λειτουργίας ενός ολόκληρου συστήματος. Κώστας Γιαννίκος. Παλιός μουσικός παραγωγός, κατάφερε να γίνει ο κύριος τηλεόραση. Στέλεχος του Μέγκα, αργότερα του Star, κατέληξε να γίνει μεγαλομέτωχος και διευθύνων σύμβουλος του Alter. Οι δραστηριότητες του όμως δεν σταματούν εκεί. Εκδότης εφημερίδων, περιοδικών, ιδιοκτήτης δισκογραφικών εταιριών, θεατρικών επιχειρήσεων και πολλά άλλα. Όλες του οι επιχειρήσεις ήταν στενά συνδεδεμένες με το Alter, όπου είχαν εκτεταμένη διαφήμιση. Τα τελευταία χρόνια το Alter παρουσίαζε στους ισολογισμούς του εύρωστη εικόνα για να καταρρεύσει φέτος και να υπαχθεί στο άρθρο 99. Ο Κώστας Γιαννίκος συνελήφθη για μη καταβολή ΦΠΑ ύψους 1.100.000. Αφέθηκε όμως ελεύθερος χωρίς να καταβάλει καν εγγύηση, απολαμβάνοντας την προστασία του πτωχευτικού κώδικα που ψηφίστηκε πρόσφατα. Αυτό που πιστεύω ότι διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στην απόφαση του κυρίου Ανακριτή και της κυρίας Εισαγγελέως να μην επιβληθεί εγκυοδοσία στον κύριο Γιαννίκο είναι το γεγονός ότι συνελήφθη για τις οφειλές αυτές, ενώ βρίσκεται σε εξέλιξη η διαδικασία συνδιαλλαγής του άρθρου 99 του πτωχευτικού κώδικα. Δηλαδή, το ελληνικό δημόσιο διαπραγματεύεται με την εταιρεία την διευθέτηση, την ρύθμιση των οφειλών της μεταξύ άλλων πιστωτών και προς το δημόσιο. Σε αυτή τη διαδικασία, αν ευοδοθεί, το σύνηθες είναι οι απαιτήσεις του δημοσίου και των άλλων πιστωτών να περικόπτονται. Ενώ λοιπόν γίνεται αυτή η διαπραγμάτευση και αναμένεται η ευόδοσή της και η μείωση των απαιτήσεων του δημοσίου, το δημόσιο από την άλλη πλευρά συλλαμβάνει τον βασικό συνομιλητή του. Αυτό είναι ανορθόδοξο και θα έλεγα και παράλογο.
Επειδή λοιπόν υπάρχει αυτή η διαδικασία εκκρεμής, δεν θα έπρεπε να συλληφθεί ο κύριος Γιαννίκος, αφού μάλιστα όσο διαρκεί αυτή η διαδικασία δεν επιτρέπεται να ικανοποιήσει το δημόσιο προνομιακά. Η υπαγωγή στο άρθρο 99 έγινε με το επιχείρημα πως πρέπει να αναζητηθεί λύση για τους 650 εργαζόμενους του καναλιού. Η εξυγίανση είναι σήμερα το ζητούμενο. Κάτω από αυτό το επιχείρημα, ο Κώστας Γιαννίκος μένει μακριά από την τσιμπίδα του νόμου. Πώς δημιουργήθηκε όμως η φούσκα που σήμερα έσκασε με κίνδυνο να συμπαρασύρει μέσα μαζικής ενημέρωσης και διαφημιστικές, μαζί βέβαια με τους 650 εργαζόμενους? Το Alter ήταν ένα μικρό κανάλι. Οι ελληνικές τράπεζες όμως τα τελευταία χρόνια του δάνεισαν 220 εκατομμύρια ευρώ. Με τι υποθήκες και εγγύησεις? Αυτό είναι και το πρώτο θέμα. Με δεδομένο ότι το εταιρικό κεφάλαιο, αν θυμάμαι καλά, ανέρχεται σε 8 εκατομμύρια ευρώ, η ισόρρευση οφειλών που υπερβαίνουν το μισό δισεκατομμύριο ευρώ με δανειοδότηση είτε αμέσως από τράπεζες είτε εμέσως μέσω προμηθευτών της, γύρει ερωτήματα ως προς την δυνατότητα των ελεγκτικών αρχών πράγματι να ελέγχει πρώτον και δεύτερον, σε περίπτωση που διαπιστώνονται αποκλίσεις από το ορθόν, να επεμβαίνει προληπτικά ώστε να αποτρέπονται προβλήματα όπως αυτά έχουν καταστεί εμφανή τους τελευταίους μήνες, με το κανάλι να μην εκπέμπει, με τους εργαζόμενους να βρίσκονται σε επίσκεψη εργασίας, με τα προβλήματα να σωρεύονται έτσι περαιτέρω. Δεν είναι το αντικείμενό μου, αλλά οι τράπεζες διαθέτουν μηχανισμούς δικούς τους, μέσω των οποίων ελέγχουν τα μεγέθη, την φερεγγιότητα και την πιστοληπτική ικανότητα των οφειλετών. Άρα δεν μπορώ να έχω γνώμη για το αν οι μηχανισμοί αυτοί λειτουργήσαν σωστά. Υποθέτω ότι λειτουργήσαν με τον τρόπο που πρέπει. Το θέμα όμως δεν είναι μόνο οι τράπεζες, αλλά και η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς. Το Alter ήταν μια εταιρεία εισηγμένη στο χρηματιστήριο. Ουδέποτε όμως ελέγχθηκε για τη λειτουργία του. Μια εταιρεία που η αξία της είναι στο χρηματιστήριο μόλις μερικά εκατομμύρια, εμφανίζεται να παίρνει δάνεια εκατοντάδων εκατομμυρίων. Γιατί οι τράπεζες διακινδύνευαν τα λεφτά τους? Ποιος υπέγραφε τέτοιες δανειοδοτήσεις? Οι ελεγκτικοί μηχανισμοί δεν απάντησαν ποτέ. Ούτε τώρα απαντούν. Όσοι είναι παλιοί στο χρηματιστήριο και έζησαν τις μέρες του 1999-2000, θα θυμόνται τον τρόπο με τον οποίο μπήκε η εταιρεία στο χρηματιστήριο. Μπήκε κάπως περίεργα, μέσα σε μια νύχτα. Ταραγμένη νύχτα. Δεν ήταν προγραμματισμένο κατά κάποιο τρόπο να μπει. Λέγεται ότι ασκήθηκαν πιέσεις στον τότε πρόεδρο του χρηματιστηρίου να μπει. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι η εταιρεία επίσης βρέθηκε να πωλείται σε έναν επιχειρηματία ο οποίος επίσης συνέδεσε το όνομά του, μια και ήταν ο ιδιοκτήτης και βασικός μέτοχος τότε τουλάχιστον εταιριών οι οποίες έκαναν μεγάλο χρηματιστηριακό σουξέ και οι οποίες έγιναν πράγματι φούσκες, αυτές οι μετοχές, αυτές οι εταιρείες, και μιλάω για τον κύριο Θανάση Αθανασούλη. Και μετά βεβαίως πέρασε στα χέρια των σημερινών μετόχων του κυρίου Κουρί και τώρα έχει εμπλακεί έτσι, και ο κύριος Γιαννίκος. Γράφεται ανοιχτά ότι προεξόφλησαν, πήραν, αν θέλετε, διαφημιστικά πακέτα, τα προεξόφλησαν. Αυτά τα χρήματα δεν έφτασαν στους συναδέλφους μου, οι οποίοι είναι απλήρωτοι τώρα και το κανάλι δεν λειτουργεί. Αντίθετα όμως, αυτά τα χρήματα στοίχησαν πάρα πολλά λεφτά στις εταιρείες, τις διαφημιστικές, μία από τις οποίες ήδη έσκασε και φαίνεται πως και άλλες εταιρείες υπάρχουν μάλιστα 2-3 από ό,τι διαβάζω που έχουν ακόμα μεγαλύτερα χρέη από την εταιρεία η οποία έσκασε, η πρώην Λίο Μπερνέ, αν θυμάμαι καλά. Η οικονομική ευρωστία του Alter ήταν μια δημιουργημένη εικόνα που εξασφάλιζε δάνεια. Το κανάλι παρουσίαζε τηλεοπτικές παραγωγές σε τιμές που είναι ασυνήθιστες στην τηλεοπτική αγορά. Έτσι εμφάνιζε μια μεγάλη αξία άειλων στοιχείων.
Εκπομπές, αρχεία του καναλιού, παραγωγές φέρονται να αποτιμώνται με τιμές πολλαπλάσιες αυτών του CNN. Πώς είναι δυνατόν άειλα περιουσιακά στοιχεία ενός σταθμού μετρίου μεγέθους ελληνικού να είναι σχεδόν ισόποσα με τα αντίστοιχα δικαιώματα και τα άειλα περιουσιακά στοιχεία των μεγαλύτερων ευρωπαϊκών σταθμών? Μία ερμηνεία που δίδεται είναι ότι πιθανώς τα άειλα αυτά περιουσιακά στοιχεία και τα δικαιώματα να έχουν υπερτιμολογηθεί. Φαίνεται και δικαιώματα να έχουν αγοραστεί είτε άμεσα από τον Άλτερ είτε εμέσως, πιθανώς μάλιστα με ενδιάμεσο κρίκο μια άλλη εταιρεία συμφερόντων του διευθυντού του Άλτερ, του κ. Γιαννίκου, είτε οι ιδιοπαραγωγές του Άλτερ, οι οποίες να μην δικαιολογούν το ποσό το οποίο αναγράφει στον ισολογισμό του το Άλτερ. Αυτό που μπορώ μόνο να επισημάνω είναι ότι οι ισολογισμοί και οι αποτιμήσεις αυτού του σταθμού, όπως και κάθε ανώνυμης εταιρείας, ελέγχονται και πιστοποιούνται από τα αρμόδια όργανα της εταιρείας, αλλά και τους ορκωτούς ελεγκτές. Οι ορκωτοί λογιστές οι οποίοι υπέγραφαν τους ισολογισμούς του Άλτερ και αποτιμούσαν τα περιουσιακά στοιχεία είναι σήμερα στο στόχαστρο της δικαιοσύνης. Η εταιρεία ορκωτών λογιστών που υπογράφει τους ισολογισμούς είναι η ίδια που υπογράφει ισολογισμούς και αποτιμήσεις περιουσιακών στοιχείων των επιχειρήσεων Λαβρεντιάδη, που επίσης ερευνάει η δικαιοσύνη. Στην περίπτωση, για παράδειγμα, της εφημερίδας Εσπρέσο του ομίλου Λαβρεντιάδη Κυριακίδη, η εταιρεία ορκωτών λογιστών αποτιμά την αγοροπολισία του τίτλου σε 60 εκατομμύρια ευρώ, όταν την ίδια εποχή το κανάλι Α είχε πωληθεί προς 110 εκατομμύρια. Στην περίπτωση του Άλτερ, τα άειλα περιουσιακά στοιχεία αποτιμώνται από την ίδια εταιρεία σε 767 εκατομμύρια, όταν τα αντίστοιχα του Μέγκα είναι μόλις 150 εκατομμύρια. Η αποτίμηση των άειλων περιουσιακών στοιχείων καναλιών, όπως το γερμανικό ZDF, είναι πολύ μικρότερη. Τα φουσκωμένα άειλα περιουσιακά στοιχεία έμπαιναν στη συνέχεια εγγύηση για τραπεζικά δάνεια. Πώς είναι δυνατόν η τράπεζα, άμα δεν πάρει βεβαιωμένο πράγμα από την αρμόδια ΔΟΗ, σφραγισμένο από τον έφορο, να δίνει δάνειο? Άρα λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο αγγίζει τα όρια κόστους-οφέλους. Και δεν θέλω να γίνομαι ανεδής, αλλά αυτό υπάρχει. Πώς λοιπόν μια ανώνυμη εταιρεία, η τράπεζα, δίνει δάνειο σε κάποιον που δεν έχει φέρει βεβαίωση από την αρμόδια ΔΟΗ? Δηλαδή να είναι πραγματικά δημοσιευμένος ο ισολογισμός και κατατιθεμένος, να έχει κατατεθεί δηλαδή στην αρμόδια εφορία. Είναι δυνατόν? Και όμως γίνεται. Στρούμφο εκδρομή στα ψηλά βουνά, στρούμφακια ελάτε να πάμε και σε έναν θυσμένο λιβάδι, παιδιά, θα στρώσουμε για να πάμε. Ενδεικτικό παράδειγμα, το οποίο νομίζω είναι και χαρακτηριστικό, αν πράγματι ήθελε αληθεύσει, είναι κάτι σποτάκια τα οποία κατά καιρούς μεταδίδονται από τον Άλτερ, παιδικό περιεχομένου, αν θυμάμαι καλά, στρουμφάκια, ζουζουνάκια, κάπως έτσι λεγόντουσαν, των οποίων μάλλον η παραγωγή προφανώς δεν μπορούσε να κοστίσει πάρα πολύ, τουλάχιστον με τα μάτια του μη επαΐοντος δεν έδειχναν να είναι παραγωγές περιοπής, οι οποίες όμως φέρεται να κοστολογούνται με εκατοντάδες χιλιάδες, ακόμα και με 1 εκατομμύριο ευρώ. Αυτό ένας που δεν γνωρίζει τουλάχιστον θα θεωρούσε ότι είναι σαφής υπερτιμολόγηση. Η παραγωγή 4 βίντεο κλιπ για τη σειρά Ζουζούνια αποτιμήθηκε σε 2 εκατομμύρια ευρώ. Το βίντεο κλιπ με τα στρουφάκια να τραγουδούν τα ωραίτερα παιδικά τραγούδια εμφανίζεται με κόστος 550.000 ευρώ. Τα δικαιώματα για την εκμετάλλευση 12 εκπομπών «Οι πύλες του ανεξήγητου» του Κώστα Χαρδαβέλα εμφανίζονται με κόστος 720.000 ευρώ. Οι ορκωτοί λογιστές βεβαίωναν όλα αυτά με τις υπογραφές τους. Η Επιτροπή Λογιστικής Τυποποίησης και Ελέγχου, η ΕΛΤΕ, ελεγκτικός μηχανισμός του Υπουργείου Οικονομικών για τους ορκωτούς λογιστές, δεν έκανε ποτέ κανένα έλεγχο. Ακόμα και σήμερα η υπηρεσία είναι υποστελεχωμένη από το Υπουργείο, αν και ο ρόλος της είναι ουσιαστικός στην αποκάλυψη των εταιριών ορκωτών λογιστών που βεβαίωναν επί χρόνια ψεύτικα περιουσιακά στοιχεία σε εταιρείες που έκλεβαν το κράτος. Σε κάθε περίπτωση είναι άξιο περαιτέρω διερεύνησης. Πρώτον, η
σχέση μεταξύ του Alter, συμφερόντων του κυρίου Γιαννίκου και άλλων εταιριών του ιδίου. Δείχνει να υπήρχε μία ισχυρή σχέση και οικονομική μεταξύ του Alter και του εκδοτικού οίκου Modern Times, που είναι επίσης συμφερόντων του κυρίου Γιαννίκου. Δείχνει μάλιστα οι συναλλαγές να υπερβαίνουν τα δεκάδες εκατομμύρια ευρώ. Δείχνει να υπήρχε μία προβολή των Modern Times και των εκδόσεων αυτής στον Alter και αντιστοίχως παραγωγές του Alter να χρησιμοποιούνται ως ένθετα στα δημοσιεύματα, στις εφημερίδες των Modern Times. Αυτή η άμεση σύνδεση, τουλάχιστον σε έναν τομέα, σκιάζεται. Σκιάζεται δια της παρεμβολής διαφημιστικών εταιριών. Δείχνει δηλαδή να αγόραζαν οι Modern Times υλικό το οποίο στην εν τέλει προβάλλεται ή αποκτάνταν από τον Alter μέσω διαφημιστικών εταιριών σε μια ταχύτατη συναλλαγή. Δείχνει δηλαδή, τουλάχιστον από αυτά που διαβάζω, να πουλούσε η Modern Times σε διαφημιστικές εταιρείες παραγωγές, τις οποίες σε μικρό χρονικό διάστημα, πολλές φορές και ολίγων ημερών μόνον, μεταπουλούσαν οι διαφημιστικές εταιρείες στον Alter. Οι επιχειρήσεις αυτές σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ήταν ανεξέλεγκτες, όπως και άλλοι τομείς της οικονομίας, από τις εποπτεύουσες δημόσιες αρχές, έτσι που σήμερα βρίσκηκαν σε ένα ευρύ φάσμα επιχειρήσεων τρομερές οφειλές προς ασφαλιστικούς οργανισμούς, παραδείγματος χάρη. Διαπιστώνονται τα χρέη προς την εφορία, το ΦΠΑ κλπ. Υπάρχουν ζητήματα εφαρμογής άλλων νόμων για την προστασία της εργασίας. Υπάρχει θέμα για τον τρόπο που δανειοδοτήθηκαν από τις τράπεζες, όπως είπαμε και πριν. Και σήμερα που το τραπεζικό σύστημα πιέζεται και όπως λέγεται βρίσκεται στο κόκκινο, έχει να αντιμετωπίσει επισφάλειες των δανείων, σταμάτησε η ρευστότητα και γενικώς μπαίνουμε στον κύκλο της ύφεσης, σήμερα έρχονται στην επιφάνεια με τραγικό τρόπο αυτές οι εξελίξεις. Στο συγκεκριμένο μέσο ενημέρωσης, το οποίο πολύ φιλόδοξα ξεκίνησε την πορεία του, με τη συνένωση δύο μεγάλων μετόχων και την χρηματοδότηση την άφθονη από το τραπεζικό σύστημα, σήμερα έχουμε ανθρώπους απλήρωτους από 8 έως 11 μήνες. Οι διοκτικές αρχές σήμερα, με καθυστέρηση χρόνου βέβαια, εξετάζουν αν η υπόθεση του Alter είναι από τις κλασικές εκείνες περιπτώσεις υπερτιμολογήσεων και τριγωνικών τιμολογήσεων, όπου μια εταιρεία, συνήθως offshore, τιμολογεί σε μια άλλη και αυτή με τη σειρά της σε μια άλλη, εμφανίζοντας ψεύτικο μεγάλο κόστος. Η εφευρηματικότητα δεν είναι ένα σπάνιο πράγμα. Ένα δεδομένο είναι τα εικονικά και πλαστά τιμολόγια. Αυτό λοιπόν είναι μια πληγή των ελληνικών επιχειρήσεων, η οποία είναι διάχυτη. Θα σας πω κάτι απλό. Το ΟΣΔΟΕ για τα έτη 2009, 2010 και το 8 μήνο του 2011 έχει διαπιστώσει ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις έχουν λάβει 434.000 εικονικά τιμολόγια. Η αξία, η καθαρή, των οποίων φτάνει τα 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Τι είναι λοιπόν αυτό το πράγμα? Πρώτα-πρώτα, οι επιχειρήσεις με τα εικονικά τιμολόγια κάνουν δύο δουλειές. Πρώτα-πρώτα, με ένα εικονικό στοιχείο, 800.000 ή 1 εκατομμύριο ευρώ, μικραίνουν τα κέρδη τους κατά 1 εκατομμύριο ευρώ. Όταν λοιπόν πάρουν πάλι μια δαπάνη 1 εκατομμυρίου, έχουν ΦΠΑ 223.000 ΦΠΑ. Αντιλαμβάνεστε ότι εκπίπτουν ΦΠΑ μαϊμού, ψεύτικο, και πιθανόν και κάποιες φορές να τον παίρνουν και πίσω. Άρα, καλό θα ήταν να μην αποκαλύπτουμε στο γενικό πλάνο το τι ανακαλύπτουμε. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε έλεγχο σε offshore εταιρείες. Το κρανίδι, έχουμε πει και πάλι ότι έχει εκεί, στην Αργολίδα δηλαδή, είχε 178 offshore εταιρείες, από τις οποίες δραστηριοποιούνται 104. Ήδη
Έχουμε κάνει έλεγχο σε αρκετές. Ήδη έχουν μπει αρκετά χρήματα, κοντά στα 2 εκατομμύρια ευρώ στα ταμεία από τους πρώτους ελέγχους. Όμως, τι κάνουμε? Βλέπουμε οι εταιρείες που έχουν σταματήσει ή είναι ανεργές ή έχουν πουλήσει τα ακίνητα που είχαν. Βλέπουμε λοιπόν ποιος αγόρασε το ακίνητο. Αν το έχει αγοράσει νομικό πρόσωπο ή ανώνυμη εταιρεία, βλέπουμε αν είχε το κεφάλαιο να τα αγοράσει. Όμως, αν το έχουν αγοράσει φυσικά πρόσωπα, ενεργούμε το πόθεν έσχες. Να δούμε δηλαδή αυτοί που αγόρασαν το ακίνητο, ακίνητα με αξία 5 εκατομμύρια, 6 εκατομμύρια, 7 εκατομμύρια ευρώ. Να δούμε, είχαν τη δυνατότητα να τα αγοράσουν και πού βρήκαν τα λεφτά. Το 2007, η Υπηρεσία Ειδικών Ελέγχων του Υπουργείου Οικονομικών, το σημερινό ΣΔΟΕ δηλαδή, πραγματοποίησε έλεγχο στο Άλτερ. Αντικείμενο του ελέγχου ήταν καταγγελίες για εικονικά τιμολόγια και υπερτιμολογήσεις από το τηλεοπτικό κανάλι. Οι ελεγκτές, όπως σημείωσαν στο πόρισμά τους, εντόπισαν εικονικά τιμολόγια και υπερτιμολογήσεις. Καταλόγησαν παραβάσεις και πρόστιμο 50 εκατομμύρια ευρώ. Το Άλτερ δια του Κώστα Γιαννίκου όμως ζήτησε να επανελεγχθεί το κανάλι. Στις 14 Μαΐου του 2008 δίνεται πραγματικά εντολή επανελέγχου, ο οποίος όμως τελειώνει αστραπιαία τον Ιούνιο. Το πόρισμα του νέου ελέγχου είναι ότι δεν υφίσταται εικονικότητα τιμολογίων ως προς την έκδοση όσο και ως προς την λήψη. Τον Απρίλιο του 2010, ένας από τους ελεγκτές που αρθρώδωσαν το Άλτερ αυτοκτονεί. Το Άλτερ συνέχισε να παίρνει δάνεια από τις τράπεζες με τις εκτιμήσεις ορκωτών λογιστών. Οι διαφημιστικές εταιρείες, πολλές από τις οποίες φαίνονται να πουλούν προγράμματα στο Άλτερ που αγοράζουν από τις εταιρείες του Γιαννίκου, προπληρώνουν διαφημιστικό χρόνο στο κανάλι. Όλο το μοντέλο λειτουργίας στα μίντια και όχι μόνο στα μίντια, συνολικά, σε αντίθεση με τις ευρωπαϊκές χώρες, σε αντίθεση ίσως με τον κόσμο, είναι ότι στηρίζονται και βασίζονται σε δύο πράγματα. Πρώτον, στο ελληνικό δημόσιο, στη σχέση του με το ελληνικό δημόσιο, και στο δεύτερο, στα δάνεια από τις τράπεζες. Ξέρετε εσείς να μου πείτε μια εταιρεία που δεν στηρίζεται σε αυτά τα δύο? Αν δεν στηρίζεται, δεν έχει πρόβλημα. Έφυγαν κεφάλαια με τον τρόπο, παραδείγματος χάρη του χρηματιστηρίου και με άλλους, από τις επιχειρήσεις και πέρασαν στις τσέπες μετόχων, προμηθευτών, συνεταίρων, με έναν ανορθολογικό τρόπο που σήμερα λείπουν αυτά τα κεφάλαια από την λειτουργία των επιχειρήσεων και επαναλαμβάνω αυτό όχι μόνο στον τομέα της ενημέρωσης. Το μέγα σκάνδαλο είναι η λαιλασία τα τελευταία 20-25 χρόνια που έγινε στη χώρα. Τα κεφάλαια λείπουν. Και τώρα με ποιο τρόπο θα διευθύνει κανείς την έξοδο από την κρίση όταν λείπει αυτός ο πλούτος? Προφανώς όχι με το να επιτίθεται στην εργατική τάξη και να παράγει και άλλη φτώχεια και άλλη ανεργία. Θα πρέπει πιθανώς να ελεγχθεί ποια εμπλοκή σε εισαγωγικά ήταν εταιριών, προμηθευτών δηλαδή ή και τραπεζών, οι οποίες χρηματοδότησαν και οι οποίες υποστήριξαν την αναγραφή τέτοιων ποσών δίπλα από τέτοιες παραγωγές. Η κατάρρευση του Άλτερ συμπαρέσυρε και τις διαφημιστικές εταιρείες, οι οποίες προαγόρασαν διαφημιστικό χρόνο, περιμένοντας να πάρουν τις επιστροφές τους ως αμοιβή. Το ντόμινο σήμερα μπορεί να επεκταθεί στο σύνολο των μέσων ενημέρωσης. Ο Κώστας Γιαννίκος όμως είναι προστατευμένος, όπως και η προσωπική του περιουσία, από τον ελληνικό νόμο. Αυτές δεν είναι οφειλές του κ. Γιαννίκου. Είναι οφειλές της ανώνυμης εταιρείας. Δεν έχει ο κ. Γιαννίκος προσωπικά χρέη προς το δημόσιο. Υπ' αυτή την έννοια δεν είναι οφειλέτης ο ίδιος. Έχουμε μια εταιρεία η οποία χρωστάει. Και ξέρετε, όταν η οικονομία διανύει κρίση, είναι αναμενόμενο ότι αυτοί και πολλές άλλες επιχειρήσεις θα σωρεύσουν χρέη. Και προς το δημόσιο και προς τις τράπεζες και προς άλλους δανειστές. Αυτό δηλαδή δεν είναι κάτι που οφείλεται στην δολιότητα των επιχειρηματιών, αλλά στις δυσκολίες της οικονομίας. Άλλωστε, πιστεύω, αρκετοί από τους ανθρώπους οι οποίοι πρόσφατα συνελήφθησαν και διαπομπεύθηκαν, δεν είναι κάποιοι που βγήκανε στην αγορά για να αρπάξουν χρήματα και να εξαφανιστούν. Και φτάσαμε στο σημερινό σημείο, όπου πλέον
δεν πάει άλλο. Δηλαδή και μόνο το γεγονός, η είδηση που οι ίδιοι βγάλανε ότι ένας εργαζόμενος του έκαναν έξω από το σπίτι και κοιμάται στο κανάλι, νομίζω ότι φτάνει και μόνο αυτό για να μας δείξει σε τι κατάσταση βρίσκονται οι εργαζόμενοι σήμερα. Για τον νόμο βέβαια, για τον νόμο, και όχι για το συνδικαλιστικό του σωματείο, για τον νόμο, θεωρούνται προμηθευτές της εταιρείας. Και ως εκ τούτου δεν μπορούν να διεκδικήσουν με αγωγή κάτι. Ίσως δεν μπορούν να κάνουν και πολλά άλλα πράγματα, πάντα με τον νόμο, και θα πρέπει να περιμένουν τώρα πια εδώ που φτάσαμε το περίφημο πρόγραμμα εξυγίανσης. Νομίζω ότι ο κόσμος στο media δεν σοκαρίστηκε με την υπόθεση του Άλτερ, γιατί λίγο πολύ το περίμενε. Αυτό που ίσως ήταν η απορία σε κάποιους από εμάς που τέλος πάντων πολύ μέσα στα κόλπα της αγοράς της μηντιακής δεν είμαστε και περισσότεροι είμαστε στο ρεπορτάζ και με την κοινή λογική βλέπαμε ότι μερικά πράγματα δεν στέκουν. Μια συγκεκριμένη ποιότητα τηλεόρασης, ας πούμε, δεν μπορεί να κοστίζει τόσο. Ένας τρόπος μέτρησης της τηλεθέασης δεν μπορεί να έχει αυτά τα αποτελέσματα, διότι παντού στον κόσμο το τηλεοπτικό κοινό συμπεριφέρεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Όσο και αν η εξήγηση για τα ελληνικά φαινόμενα είναι ότι η Ελλάδα είμαστε τρελοί και είμαστε απρόβλεπτοι, και το τηλεοπτικό κοινό παντού στον κόσμο έχει συγκεκριμένες συμπεριφορές. Οπότε μας φαινόταν λίγο περίεργο κάποια φαινόμενα που εμφανίζονταν με αφορμή το Άλτερ να ισχύουν με τον τρόπο που εμφανίζονταν να ισχύουν. Αλλά αν θέλετε περισσότερο από τις δικές μας σκέψεις, αυτό που μας έχει απασχολήσει είναι ότι το Άλτερ με κάποιο τρόπο έβρισκε χρήματα. Κάποιοι χρηματοδοτούσαν επί χρόνια αυτό το είδος επιχειρηματικότητας, τηλεοπτικής επιχειρηματικότητας. Έπαιρνε δάνεια. Εκεί βρίσκεται το πρόβλημα. Ο Γάιος Τάκητος, ο τελευταίος μεγάλος ιστορικός της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, έλεγε πως όσο πιο διεφθαρμένη είναι μια χώρα, τόσο πιο πολλούς νόμους έχει. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με πολλούς νόμους. Χιλιάδες σελίδες περιγράφουν τα δικήματα, για παράδειγμα, του οικονομικού εγκλήματος. Το πώς θα εφαρμοστεί ο νόμος για όποιον δεν πληρώνει τους φόρους και τις εισφορές. Κανένας όμως δεν είναι φυλακή. Δείχνει να επιβεβαιώνεται η κοινωνική αντίληψη που λέει πως όταν χρωστάς λίγα στο κράτος, είσαι οφειλέτης. Πολλά όμως, είσαι συνέτερος. Η έκπληξη είναι αδικαιολόγητη, γιατί γίνεται συστηματικά και σε μεγάλη έκταση και γίνεται με πολιτική κάλυψη. Όπου έχεις κατευθείαν παραβίαση των φορολογικών νόμων, ιδιαίτερα από μεγάλες επιχειρήσεις, αυτό γίνεται σχεδόν πάντα με κάποιο τύπου πολιτική κάλυψη. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Η μεγάλη επιχείρηση είναι πολύ μεγάλος παίκτης, φαίνεται εύκολα, η παραβίαση που θα κάνει θα αφορά σημαντικά ζητήματα, δεν είναι κάποια μικρή, άρα κάπως πρέπει να καλυφθεί και για να καλυφθεί πρέπει να υπάρχουν συνένοχοι στη δημόσια διοίκηση. Δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, στα πλαίσια ενός νομοσχεδίου που περνάει κάποια νύχτα συνήθως στη Βουλή, σε άσχετο συνήθως νομοσχέδιο, σε κάποια ενότητα με τον τίτλο άλλες διατάξεις, με αποκρυφιστικούς όρους, και θα αναφέρω ένα παράδειγμα ενδεικτικό, περνάει μια διάταξη που ωφελεί συνταρακτικά κάποιους και κανείς ποτέ δεν κατάλαβε, εκτός πιθανά από τους βουλευτές που γνωρίζουν τι γίνεται και σηκώσαν το χεράκι, οι υπόλοιποι ψηφίζουν εν λευκό χωρίς να γνωρίζουν καν τι αφορά αυτό το ζήτημα. Αυτό είναι ένα έγγραφο της εφορίας. Επίσημο. Αυτό στον οποίο κοινοποιείται, ενημερώνεται πως δεν μπορεί να πάρει φορολογική ενημερότητα γιατί έχει χρέη προς το δημόσιο. Πόσο? 2 λεπτά του ευρώ. Το ελληνικό κράτος δείχνει αυστηρό. Πρόσφατα είχα ζητήσει φορολογική ενημερότητα, όπου μου είπαν ότι δεν είναι δυνατόν να βγει, διότι οφείλω στο δημόσιο κάποια χρήματα.
Αφού πέρασε ένα ολόκληρο πρωινό γυρνώντας από εφορία σε εφορία για να ξεκαθαρίσει το θέμα, αποδείχθηκε ότι η μεγάλη μου οφειλή προς το ελληνικό δημόσιο ήταν περίπου 2 λεπτά. Η σύγκριση είναι απλή. Κάποιος που χρωστάει 2 λεπτά δεν μπορεί να πάρει φορολογική ενημερότητα και κάποιος ο οποίος χρωστάει εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ παίρνει φορολογική ενημερότητα. Τα συμπεράσματα δικά σας. Όχι σωστή λειτουργία του κράτους. Αυτό σημαίνει όλο αυτό. Δηλαδή γραφειοκρατικές ενέργειες τέτοιες ή παράθυρα σε νόμους που μπορούν κάποιοι να παίρνουν φορολογική ενημερότητα παρότι χρωστούν. Τα πράγματα είναι απλά. Αυτό γίνεται με τις διαδικασίες αυτές. Άρα λοιπόν, αυτό που σήμερα γίνεται είναι εφαρμογή του νόμου σε όλους αδιακρίτως. Αυτό είναι το μήνυμα πια. Η αποφασιστικότητα ίσως των ανθρώπων που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της έρευνας για τους χρεοφυλέτες του δημοσίου δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Το ΣΔΟΕ και η οικονομική αστυνομία συλλαμβάνει, αλλά πολύ γρήγορα οι περισσότεροι βρίσκονται μέσα σε ένα προστατευτικό πλαίσιο νόμων. Το άρθρο 99 δεν λειτουργεί ως δίκτυο ασφαλείας για την επιχειρηματικότητα των καιρών της κρίσης, αλλά ως σωτηρία για αυτούς που έκλεψαν το κράτος. Βραβεύουμε λοιπόν ένα συνδυασμό ιδιωτήτων που συντονίζονται για να φέρουν ένα κερδοφόρο αποτέλεσμα. Και συγκεκριμένα το όραμα, την εντατική δουλειά και τις σωστές επιλογές μιας εντυπωσιακής πορείας. Μέχρι πριν από 2 χρόνια η Ελλάδα ήταν μια χώρα που μοίραζε βραβεία. Για τους άντρες της χρονιάς, τις γυναίκες της χρονιάς, τους επιχειρηματίες της δεκαετίας, τους πολιτικούς και τους δημοσιογράφους που αγάπησε ο κόσμος. Με τόσους βραβευμένους, παρόλα αυτά, φτάσαμε στην άκρη του γκρεμού. Το 2009, σε μια τέτοια διοργάνωση, η κυρία Φάνη Κάτσου, επιχειρηματίας από τη Θεσσαλονίκη, βραβεύτηκε ως γυναίκα της χρονιάς για το επιχειρηματικό της έργο. Σε μια λαμπερή τελετή, με λαμπερούς παρευρισκόμενους, αναλύθηκαν οι λόγοι που η κυρία Κάτσου, ιδιοκτήτρια των επιχειρήσεων Φένα, άξιζε το βραβείο. Είχε καταφέρει πολλά. Αυτή η διάκριση είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα. Νιώθω ότι σήμερα μαζί με μένα βραβεύεται και όλη η οικογένεια των καταστημάτων Φένα, Φένα Fresh και Εσκάντα στη Θεσσαλονίκη, που αποτελείται από 450 άτομα. Τον Οκτώβριο η Φάνη Κάτσου, η κυρία Φένα των επιχειρήσεων, έχοντας στα χέρια χειροπέντες και όχι βραβεία, συνελήφθη για μια καταβολή ΦΠΑ. Συνολικό ποσό 681.000 ευρώ. Ο επιχειρηματικός κόσμος σοκαρίστηκε αρχικά. Ήταν σοκαριστικό. Εγώ θυμάμαι όταν το ακούσαμε, δηλαδή τις στιγμές που το μάθαμε, δεν περιμέναμε ότι η κυρία Φάνη Κάτσου θα είναι η πρώτη που θα συλλάβουν για χρέη προς το δημόσιο. Περιμέναμε πολλούς άλλους. Η λίστα, όπως μας είχαν ενημερώσει, ήταν πολύ μεγάλη από το ΣΔΟΕ. Και πιστεύω ότι ήταν άτυχη η κυρία Φάνη, γιατί πέσαν όλοι με τα μούτρα. Ήταν η πρώτη που συλλήφθηκε, γενικά η πρώτη όσον αφορά τις νέες μεταρρυθμίσεις. Και έγινε γνωστό και το όνομά της κατευθείαν. Όλος ο επιχειρηματικός κόσμος εδώ πέρα σοκαρίστηκε. Αρκετοί κάναν λόγο κιόλας για ξυλιαστήριο θύμα, όπως και η ίδια το έλεγε. Αποτέλεσε πρότυπο όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη η κυρία Φάνη Κάτσου, νομίζω πανελλαδικά, όταν καταχειροκροτήθηκε στο Αθηνών Αρένα πριν από 2 χρόνια και βραβεύτηκε ως γυναίκα επιχειρηματίας της χρονιάς. Γενικά, δηλαδή, υπήρχε ένα κλίμα εκεί πέρα, όλη αυτή η λάμψη, η συγκίνηση με πολλούς ανθρώπους, ανάμεσα σε πολύ σημαντικές προσωπικότητες, όπως η Νανά Μούσχουρη, η Λιάννα Κανέλη, η Μαρινέλα. Ανάμεσά τους ήταν και εδώ η δικιά μας η Θεσσαλονικιά, η Φάνη Κάτσου, η οποία έδειχνε ότι όλη αυτή η ανωδική πορεία θα έχει πολύ μεγάλη συνέχεια. Το πόσο υγιή είναι αυτά τα πρότυπα ή το πόσο νοσηρά είναι, αυτό εξαρτάται από την ποιότητα της οικονομίας που τα προβάλλει. Από τη στιγμή λοιπόν που η ποιότητα της ελληνικής οικονομίας ήταν φούσκα, ήταν σαθρή, ήταν σε ένα μεγάλο βαθμό αέρας κοπανιστός και όλο αυτό το σύστημα των βραβεύσεων είναι ένα χολιγουντιανό μηντιακό σύστημα. Έτσι κι αλλιώς, ήταν πιο πολύ εικόνα, πιο πολύ ψευδαίσθηση παρά ουσία, ήταν επόμενο να σκάσει και να αποκαλυφθεί πόσα από αυτά τα πρόσωπα ήταν εν τέλει πρότυπα τα οποία δεν στηρίζονταν σε υγιείς ρίζες. Δεν ήταν υγιή πρότυπα. Ήτανε φούσκα. Η δεκαετία του 2000 ήταν η δεκαετία της εφημερίας. Αγόραζες όνειρα σε 12 δόσεις. Οι τράπεζες
Έδιναν τη δυνατότητα αυτή ακόμα και αν δεν είχε το δικαίωμα. Τα κοινωνικά πρότυπα έτρεχαν καβάλα σε Πόρσε και οι επιχειρήσεις ταυτίζονταν με το lifestyle των ιδιοκτητών τους. Τα χρέη και μάλιστα αυτά στο δημόσιο ήταν μια άλλη υπόθεση. Η Φάνη Κάτσου ξεκίνησε ως επιχειρηματίας στη δεκαετία του 70 στην Καλαμάτα και στη συνέχεια μεταφέρθηκε στη Θεσσαλονίκη, όπου ξεκίνησε μια πορεία που τα περιοδικά περιγράφουν ως πετυχημένη. Βιοτεχνία στο Ρεόκαστρο, αλυσίδα καταστημάτων, εμπορικό στην Πηλαία της Θεσσαλονίκης, καταστήματα στο Φοίνικα. Το 2007 η Φάνη Κάτσου καυχάται ότι δημιουργεί νέο κατάστημα έκτασης 12.000 τετραγωνικών μέτρων με υπόγεια πάρκινγκ, εστιατόρια, ακόμη και κομμωτήρια και νέες αποθήκες εμπορευμάτων 10.000 τετραγωνικών μέτρων. Στα περιοδικά οι φωτογραφίες της συνοδεύονται από τις λέξεις πετυχημένη, δυναμική, αποφασιστική, λαμπερή. Σε μια συνέντευξή της περιγράφει το όραμά της. Για μένα πηγή έμπνευσης είναι η σύγχρονη Ελληνίδα που διατηρείται ευπαρουσίαστη και ενήμερη στα θέματα της μόδας παρά τις πολλές υποχρεώσεις της. Πιστεύω ότι το ακριβό ρούχο δεν είναι πολυτέλεια, όχι μόνο λόγω αισθητικής και ποιότητας, αλλά και για λόγους καταναλωτικής συμπεριφοράς. Ο κόσμος της Φένα είναι αρκετά πλούσιος. Τζίρος 57 εκατομμύρια ευρώ. Την εικόνα συμπληρώνει φιλανθρωπίες. Κατάφερε να κάνει must την εταιρεία της, κατάφερε να κάνει συνεργασίες με τα κορυφαία ονόματα στη μόδα και έβαλε μέσα στο κλίμα την νοικοκυρά, ας το πούμε, να ασχολείται με τη μόδα. Ήταν πολύ δύσκολο το έργο της αυτό, το κατάφερε όμως, το κατάφερε. Δηλαδή, χρόνια ολόκληρα τώρα, ουρές ήταν στα καταστήματα Φένα. Μαγνητίζει πάρα πολύ ως προσωπικότητα. Γενικά είναι πολύ ισχυρός άνθρωπος και την έβλεπες παντού σε φιλανθρωπικά γκαλά. Ήταν πολύ ισχυρή η παρουσία της και ιδιαίτερα κιόλας η υποστήριξη στον Σύλλογο Φίλων Καρκινοπαθών Παιδιών Στοργή, που για χρόνια τους στηρίζει και μάλιστα της δώσανε και τιμητική πλακέτα για την προσπάθεια αυτή και τη στήριξη. Φιλανθρωπίες, χορηγίες, επιχορηγήσεις με την υπογραφή Φένα ήταν λεφτά του δημοσίου. Η επιχειρηματίας Φάνη Κάτσου χρωστάει 7 εκατομμύρια ευρώ στο δημόσιο. Ενώ οι συνολικές της οφειλές ανέρχονται σε 57 εκατομμύρια. Ναι, η εταιρεία ήταν σε πλήρη ανάπτυξη. Η εταιρεία αρχίζει να εμφανίζει προβλήματα από τη νέα τη χρονιά το 2011 και προβλήματα της μορφής αυτής εδώ πέρα, ότι πλέον άρχισε να αφήνει κομμάτια τα οποία είχε, καταστήματα τα οποία είχε και με αποκορύφωμα στο τέλος που άφησε και την ίδια της στην αποθήκη. Και σε σχέση με αυτό εδώ πέρα, δηλαδή με τις οφειλές προς το δημόσιο, είναι οφειλές που έχουν δημιουργηθεί την προηγούμενη περίοδο. Δεν είναι οφειλές που δημιουργούνται την περίοδο, δηλαδή ας πούμε τέτοια που αντιμετωπίζει μία κρίση η επιχείρηση, που και εμείς διατηρούμε και τις επιφυλάξεις μας κατά πόσο αυτή η κρίση ρευστότητας που εμφανίζει η συγκεκριμένη επιχείρηση είναι πραγματική ή είναι ψευδής. Γιατί πρέπει να επισημάνουμε ότι είναι μία επιχείρηση που έχει δραστηριοποιηθεί ας πούμε την τελευταία 20 ετία με συνεχώς ανάπτυξη και συνεχώς μεγάλη κερδοφορία. Με τα στοιχεία αυτά τα οποία εμφάνιζε και η ίδια, αλλά και αυτό που λέμε έτσι απλοϊκά που συζητούσε και η πιάτσα, ότι είναι από τα μαγαζιά που πουλάνε πάρα πολύ. Και ξαφνικά εμφανίζει να μην έχει ρευστό. Να μην μπορεί δηλαδή να καλύψει βασικές υποχρεώσεις, όπως είναι η μισθοδοσία και όπως είναι οι οφειλές προς το δημόσιο. Είτε με τη μορφή του ΦΠΑ απέναντι στην εφορία, είτε ακόμα και με τη μορφή των ασφαλιστικών εισφορών απέναντι στο ΙΚΑ. Γιατί και στο ΙΚΑ έχει οφειλές. Δεν είναι μόνο δηλαδή το κομμάτι της εφορίας, έχει και προς το ΙΚΑ οφειλές. Είχε πληρώσει κιόλας το 2010, όπως φέρεται να λέει η ίδια, ότι πλήρωσε 3 εκατομμύρια ευρώ ΦΠΑ. Τα οποία δεν είναι καθόλου λίγα και δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες εταιρείες στη Βόρεια Ελλάδα που να έχουν πληρώσει τόσα χρήματα σε ΦΠΑ. Και γι' αυτό ζήτησε να μπει στο πρόγραμμα, στο άρθρο 99, να μειωθούν οι απαιτήσεις για να καταφέρει να ανεβάσει πάλι την επιχείρησή της. Όπως δήλωσε η ίδια, έχει περιουσία, είναι διατεθειμένη και δεν είχε πάρει απάντηση από το Υπουργείο Οικονομικών. Έχει μια αρκετά μεγάλη περιουσία, γύρω στα 36 εκατομμύρια ευρώ. Ακίνητη περιουσία δικιά της και είναι διατεθειμένη να κάνει ό,τι μπορεί, δηλαδή να διαθέσει και από την περιουσία της για να εξοφλήσει. Η Φάνη Κάτσου χρησιμοποίησε και στο ΣΔΟΕ το επιχείρημα πως έχει πληρώσει 3 εκατομμύρια ευρώ ΦΠΑ. Το ΦΠΑ όμως είναι φόρος που ο επιχειρηματίας έχει εισπράξει ήδη από τον πελάτη και πρέπει να αποδώσει την εφορία. Το να μην αποδίδει στο σύνολο του ποσού που έχει εισπράξει
είναι αυτονόητα αδίκημα. Θεωρείται όμως αυτονόητα μια πραγματικότητα. Η επιχειρηματία συνέχιζε ωστόσο να παίρνει φορολογικές ενημερότητες και πρόσφατα εντάχθηκε στο άρθρο 99, οπότε και αυτή είναι προστατευμένη από όσα προβλέπει το άρθρο. Δηλαδή, από τις απαιτήσεις των πιστωτών. Μαζί και το δημόσιο. Άμα χρωστάς την εφορία 2.000 ή δεν ξέρω εγώ στο ΙΚΑ, δεν έχεις πληρώσει κανένα μήνα, έρχεται αμέσως και σε κυνηγάει. Άμα χρωστάς όμως από 500.000 ή κανένα εκατομμύριο, σε λέει δώσ' μου 50.000 εγγύηση και άμε στο καλό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Στο επίσημο site του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης, στη λίστα με τις επιχειρήσεις, η επιχείρηση Φένα εμφανίζεται ακόμη ως μια δυναμική επιχείρηση και όχι ως επιχείρηση που χρωστάει 7 εκατομμύρια στο ελληνικό δημόσιο. Χιλιάδες οφειλέτες του δημοσίου είναι σε κατάλογο που βρίσκεται στα χέρια του Προέδρου της Βουλής. Τα ονόματά τους δεν έχουν δημοσιοποιηθεί, παρότι η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων έχει γνωματεύσει πως μπορεί να γίνει με κάποιο τρόπο η δημοσιοποίησή τους. Είναι πάρα πολλά ονόματα και παραμένουν μυστικά. Παρότι επανειλημμένες δεσμεύσεις του Υπουργού, του κ. Βενιζέλου, έχουν δοθεί για να διαψευστούν στη συνέχεια ότι αυτή η λίστα θα δοθεί στη δημοσιότητα. Η τελευταία δέσμευση Βενιζέλου ήταν ότι στις 25 Νοεμβρίου η λίστα θα δοθεί στη δημοσιότητα. Η λίστα όμως παραμένει ακόμη εφτασφράγιστο μυστικό. Βρίσκεται στο χρηματοκιβώτιο της Βουλής και δεν μπορεί να βγάλει ούτε ένα φωτοαντίγραφο, όχι ο Έλληνας πολίτης, που δικαιούται να την ξέρει, αλλά και οποιοσδήποτε βουλευτής. Αρνήθηκα να συμμετάσχω σε μια κοροϊδία. Από τη στιγμή που δεν έχω τη δυνατότητα να πάρω αντίγραφα, να τσεκάρω, να ελέγξω, το να πάω εκεί απλώς να δω φευγαλέα μία λίστα με χιλιάδες ονόματα, θα με καθιστούσε συνυπεύθυνο σε ένα επικοινωνιακό φιάσκο. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει ως Έλληνα φορολογούμενο πολίτη, σε μια Ελλάδα που βασιλεύει η φοροδιαφυγή και η ασυλία των υψηλών εισοδημάτων, είναι να μαζέψει το δημόσιο λεφτά από αυτούς τους μεγαλοφιλέτες. Ναι, αν τηρηθούν οι προϋποθέσεις, πρέπει να δημοσιευθεί, βεβαίως. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν κλέψει, έχουν υπεξαιρέσει σωστότερα τα χρήματα που ανήκουν σε εσάς, σε μένα, στον οποιοδήποτε. Τα έχουν πάρει αυτά τα χρήματα. Είναι στη τσέπη τους και ποτέ δεν τα δώσαν στο ελληνικό δημόσιο. Η Ελλάδα, παρά τη δυσμενή της θέση, δεν φαίνεται να εισπράττει χρήματα από τους μεγαλοφιλέτες, οι οποίοι προστατεύονται νομικά από το άρθρο 99. Πολλοί από αυτούς εμφανίζονται με φτωχές επιχειρήσεις, ενώ έχουν βγάλει τα χρήματα από τα δάνεια αλλά και από τα κέρδη στην Ελβετία. Βέβαια, η λίστα των μεγαλοφιλετών είναι προς το δημόσιο. Και για αυτήν μιλάγαμε τόση ώρα. Αυτοί που έχουν βγάλει τα λεφτά τους στην Ελβετία ή σε άλλους φορολογικούς παραδείσους, γιατί δεν είναι μόνο η Ελβετία, είναι πολλοί και μας είναι ακόμη άγνωστοι. Υπάρχει μια μελέτη του Εθνικού Ελβετικού Ινστιτούτου, ΕΛΒΕΑ λέγεται, η οποία λέει δύο συνταρακτικές αλήθειες. Η μία είναι ότι από το 2009 έως το 2011 διπλασιάστηκαν οι καταθέσεις Ελλήνων σε τράπεζες της Ελβετίας. Την εποχή δηλαδή της πολύ σκληρής λιτότητας στην Ελλάδα, κάποιοι διπλασίασαν τις καταθέσεις τους εκεί. Και το δεύτερο, ότι από αυτά τα χρήματα το 1 μόνο της 100 είναι νόμιμα. Το άλλο 99% είναι μαύρα. Η συμφωνία με την οποία θα μπορούσε η Ελλάδα να φορολογήσει αυτές τις καταθέσεις, αλλά και να βρει τα ονόματα έτσι ώστε να ελέγξει από εκεί και πέρα φορολογικές παραβάσεις, μαύρο χρήμα, αν είναι δηλωμένα ή όχι, εκκρεμεί από το 2005. 4 χρόνια με Νέα Δημοκρατία, 2 χρόνια με Πασόκ. Το δε σκάνδαλο αυτών των καθυστερήσεων κορυφώνεται με το ότι μία συμφωνία για την ανταλλαγή πληροφοριών γύρω από θέματα περιουσιακά στοιχείων με την Ελβετία έχει υπογραφεί το Νοέμβριο του 2010 από την αρμόδια Ελβετίδα Υπουργό και τον Έλληνα πρέσβη στην Ελβετία, τον κύριο Μουρίκη, και η οποία δεν ισχύει ακόμη, δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε, γιατί ενώ έχει επικυρωθεί από την Ελβετία, δεν έχει επικυρωθεί από το Ελληνικό Κοινοβούλιο για τον πολύ απλό λόγο ότι η κυβέρνηση δεν έχει φέρει ακόμη για κύρωση. Ρώτησα τον κύριο Βενιζέλο τι γίνεται με αυτή την καθυστέρηση, πού οφείλεται, ποιος φταίει.
Λίγες ώρες πριν έρθει να απαντήσει, ακυρώθηκε η προγραμματισμένη συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής. Εξήγηση, απάντηση, ο κύριος Βενιζέλος έπρεπε να είναι εκείνη την ώρα στο εξωτερικό. Ακούμε για δυσθεώρητους λογαριασμούς στην Ελβετία. Επιτέλους πρέπει να γίνει πράξη, να γίνει αυτή η συμφωνία με την ελβετική κυβέρνηση όπως έχουν κάνει η Γερμανία και η Αγγλία και εκεί να φορολογηθούν τα χρήματα αυτά, έτσι ώστε να εισρεύσουν χρήματα και στα ταμεία του ελληνικού κράτους, όπως και να δοθούν στη δημοσιότητα οι δύο μεγάλες λίστες που αφορούν τα εμβάσματα ανθρώπων που έχουν βγάλει χρήματα στο εξωτερικό και η δεύτερη λίστα που αφορά τις ληξιπρόθεσμες οφειλές. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με ευρύ νομικό πλαίσιο. Τις περισσότερες φορές αυτό χρησιμοποιείται ως το χαλί της ατιμωρησίας. Στρώθηκε άλλωστε πολλές φορές για να γίνουν πάρτι και εκδηλώσεις με τους μεγαλοφιλέτες που όλοι αγαπήσαμε από τα περιοδικά και τα τηλεοπτικά κανάλια. Οι διοκτικές αρχές στην Ελλάδα, το ΣΔΟΕ, η οικονομική αστυνομία, οι εισαγγελείς, ανοίγουν λογαριασμούς, εισηγούνται κατασχέσεις, συλλαμβάνουν οφειλέτες. Θα μπει όμως κάποιος φυλακή? Αμφίβολο. Έως ότου να αλλάξει το άρθρο 99, όσοι έχουν κλέψει, έχουν βγάλει χρήματα στο εξωτερικό, θα χρησιμοποιούν τον ίδιο τον νόμο του κράτους ενάντια στο κρατικό συμφέρον. Οι εγκληματίες του Λευκού Κολάρου δεν είναι δάκια πορτοφολάδες. Η ιστορία δείχνει να επαναλαμβάνεται. Και αν αποδειχθεί φάρσα, μάλλον δεν θα υπάρχει κανένας για να ακούσει έστω και αυτό το ειρωνικό της γέλιο. Καλό σας βράδυ.